Μικρός πρίγκιπας. Showbiz μετράς και το YouTube. Είναι μια μικρογραφία. Το να κάνεις βίντεο μικρής θα είναι ιστορικό. Ναι, το να κάνω βίντεο μικρής θα είναι ιστορικό. Τον παρασκήνιο που δεν μπορώ να σου πω δημόσια, άμα σου πω, θα είναι κωμικοτράγουδι. Ναι. Τώρα θα δούμε, chat, θα δούμε. Δεν έχει να κάνει με τον Chris τον ίδιο, έχει να κάνει με τα άτομα που τον περιβάλλουν. Και επειδή τα άτομα που τον περιβάλλουν και ό,τι του πούνε το παίρνει σοβαρά, δεν μπορώ να φανταστώ τώρα πώς θα ήταν να τραβηχτώ μέχρι την Καβάλα, πήγαινέλα με δικά μου έξοδα, να πάμε να κάνουμε, ξέρω εγώ, 2-3 βίντεο για μένα, 2-3 βίντεο για αυτόνα, πάλι με δικά μας έξοδα. Και μετά τα άτομα που τον περιβάλλουν να του βάλουν ψήλους στα αυτιά. Και μετά πάλι να κληθώ εγώ να βιώσω όλο αυτό που βίωσα το καλοκαίρι που πήγα να με κάνουν 5-10 creator cancel. Κατάλαβες πώς το λέω. Γιατί χαίρετε, καλησπέρα, τι κάνουμε. Γιατί τα άτομα που τον περιβάλλουν και ό,τι του πούνε το παίρνει σοβαρά, δεν τα έχω και πολύ σε εκτίμηση, γι' αυτό κατάλαβες. Τον περιβάλλει ένας YouTuber. Ο Ζήνης κάτι κατάλαβε. Όχι, δεν είναι μόνο αυτός. Τώρα έχουν μπει κι άλλοι στο έργο, να ξέρεις. Έχουν μπει κι άλλοι επιφανή YouTuber στο έργο που θα τους δει σε μελλοντικά βιντεάκια που θα κάνει μαζί τους. Αυτό είναι το concept. Και τώρα λέω εγώ πού πάω να μπλέξω εκεί. Να ξαναμπλέξω στα ίδια. Κατάλαβες. Όχι, δεν είναι ότι θέλει λεφτά ή κάτι τέτοιο. Είναι ο Chris είναι από τα καλύτερα παιδιά που γνωρίζει ζωή μου. Το περιβάλλον του από creator είναι αυτό που με ανησυχεί. Ότι αν αύριο μεθαύριο του πούνε καμιά κακή κουβέντα για μένα ή οτιδήποτε, μην πάλι έχουμε φαινόμενα καλοκαιριού, κατάλαβες. Να ξέρουμε τι γίνεται. Τι να σου βγάλω εσύ φορά, ρε φίλε. Δικά του δεδομένα είναι. Εγώ σου λέω για ποιο λόγο έχω ενδιασμό για να προφυλάξω τα δικά μου συμφέροντα. Εγώ τον Chris τον γουστάρω, είναι τα καλύτερα παιδιά που έχω γνωρίσει και με τα μπούνια θα γούστα να κάνουμε πάλι collab και βίντεο και live με οτιδήποτε. Το περιβάλλον του είναι που με ανησυχεί. Είναι αυτό που λέει δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Είναι αυτό που λέει άμα μπλεχτείς μετά θα σε φάνει μύγες, κατάλαβες. Αυτό είναι που σκέφτομαι. Ήρθε η ώρα για βίντεο με κοράσιο. Κοίταξε, το ότι μου στέλνουν πολλές ονλιφατζούδες, να ξέρεις, μου στέλνουν πολλές ονλιφατζούδες. Το θέμα ποιο είναι, ότι όταν προσπαθώ να μιλήσω με αυτές και να καταλάβω κατά πόσο έχουν χιούμορ ή όχι, η πλειοψηφία εξ αυτών, δεν θα πω ότι είναι μπετόστοκοι. Εγώ διαχωρίζω τη θέση μου με οποιοδήποτε τέτοιου είδους χαρακτηρισμό. Απλά μπορώ να πω ότι δεν μπορούν να ανοίξουν το σώμα τους και να αρθρώσουν μια ολόκληρη φράση, δεδομένου να προσφέρουν ψυχαγωγία στον κόσμο που τις βλέπει. Οπότε είμαι σε αναζήτηση κοράσιου για λόγους content. Άμα ανεβρεθεί, θα σου πω. Καθαρός ουρανός να πέντε φοβάται. Γιατί το καλοκαίρι τι ήταν, ρε φίλε, βρώμικος ουρανός. Αλλά είδες τι έγινε.